Μυθολογία. Μαμά, τι είναι μυθολογία? Μυθολογία είναι οι ιστορίες που δημιουργήθηκαν από τη φαντασία των πρώτων ανθρώπων που κατοικούσαν πάνω στη γη. Τις ιστορίες αυτές τις δημιούργησαν για να δικαιολογήσουν το γιατί υπάρχουν άνθρωποι και πώς δημιουργήθηκε ο κόσμος. Τις ιστορίες αυτές τις ονομάζουμε μύθους. Θέλεις να σου διηγηθώ μία ιστορία για το πώς δημιουργήθηκε η γη και οι άνθρωποι? Ναι! Μία φορά και έναν καιρό, όταν δεν υπήρχαν άνθρωποι στον κόσμο, η μάνα γη ήθελε να κάνει παιδιά με τον άντρα της στον ουρανό. Όταν ο ουρανός αντίκρισε τη Γαία, νυφάδες φωτός γέννησε το σύμπαν. Η Γαία, όπως την αποκαλούσαν οι αρχαίοι, άνοιξε τα χέρια της και αγκάλιασε το Θεό ουρανό. Όμως, από τις ενώσεις των θεών δεν προκύπτουν πάντα τα αποτελέσματα που ξέρουμε σήμερα. Η Γαία και ο ουρανός έκαναν πολλά και διαφορετικά παιδιά. Τους Κύκλοπες, τον Βρόντι, τον Άργη και τον Στερότη. Οι Κύκλοπες ήταν τεράστια πλάσματα, με ένα μάτι στο κούτελο. Τους Εκατόχειρες, τον Βριάρεο, τον Κότο και τον Γίγη, που ήταν γιγαντός σωματέρατα με 50 κεφάλια και 100 χέρια. Και τους Τιτάνες, 12 γίγαντες, 6 γυναίκες και 6 άνδρες που ξεπερνούσαν σε ύψος κάθε τι που υπήρχε πάνω στη γη. Τα παιδιά τους, ως απόγονοι θεών, ήταν κι αυτοί θεοί, δηλαδή αθάνατοι. Η Γαία ήτανε πολύ υπερήφανη για τα παιδιά της και τα αγαπούσε πάρα πολύ, όπως κάθε μανούλα άλλωστε. Ο ουρανός δεν ήταν όμως και τόσο υπερήφανος πατέρας. Φρόντισε λοιπόν να παγιδεύσει τους Κύκλοπες και τους Εκατόχειρες στα βάθη της γης, τα λεγόμενα Τάρταρα. Με αυτόν τον τρόπο κατάφερε να μην τους ξαναδεί ποτέ. Η Γαία, όταν ανακάλυψε τι είχε κάνει ο άντρας της, εξοργίστηκε και κάλεσε το μικρότερο της γιο, τον Τιτάνα Κρόνο, να του ζητήσει βοήθεια. Η Γαία ήταν τόσο πληγωμένη που ήθελε να εκθρονήσει τον Θεό Ουρανό. Ο μοναδικός που μπορούσε να το κάνει λοιπόν, καθώς ήταν και ο πιο δυνατός, ήταν ο Κρόνος. Έτσι και έγινε. Ο Κρόνος έπιασε στον ύπνο τον πατέρα του και τον εξουδετερώσε. Πλέον ο Κρόνος ήταν ο κυβερνήτης. Έκατσε στο θρόνο του πατέρα του και επέλεξε για γυναίκα του τη Ρέα, μία από τις 6 Τιτανίδες. Η βασιλεία τους προσέφερε ειρήνη και αγάπη για μεγάλο χρονικό διάστημα στο βασίλειο των θεών. Τότε ήρθε η στιγμή που η Ρέα θέλησε να κάνει παιδιά, όπως και οι άλλες Τιτανίδες. Ο Κρόνος όταν το άκουσε αυτό φοβήθηκε και σάστησε. Δεν ήξερε τι να κάνει, αλλά δεν μπορούσε να στερήσει και από τη γυναίκα του να γίνει μάνα. Φοβόταν ότι άμα έκανε παιδιά, κάποια μέρα κάποιο από αυτά θα τον εκθρόνιζε. Δηλαδή θα του έπαιρνε το θρόνο, θυμάσαι? Έτσι κατέστρωσε ένα σχέδιο πολύ καλά μελετημένο. Η Ρέα θα γινόταν μάνα και ο Κρόνος θα κρατούσε το θρόνο του για πάντα. Κάθε φορά που η Ρέα γεννούσε ένα παιδί, ο Κρόνος το έπαιρνε και το κατάπινε.
Κάθε φορά που η Ρέα έχανε και ένα παιδί, στεναχωριότανε όλο και περισσότερο. Είχε καταφέρει να γεννήσει 5 παιδιά και όλα είχανε την ίδια μοίρα. Κατέληγαν στην κοιλιά του πατέρα τους. Κάπως έτσι. Κοίτα. Όταν γέννησε το τελευταίο της παιδί, ένα πανέμορφο γιο, τον ονόμασε Δία. Τον έβγαλε κρυφά έξω από το βασίλειο και τον άφησε κρυμμένο στη φύση. Τύλιξε μία πέτρα σε ένα σεντονάκι και την παρέδωσε στον Κρόνο. Ο Κρόνος νόμιζε ότι του παραδίδει το παιδί του και το κατάπιε ευχαριστημένος. Η Ρέα, μη χάνοντας χρόνο, πήρε τον μικρό Δία και τον πήγε στην Κρήτη. Με την καθοδήγηση της μητέρας της και γιαγιάς του Δία της θεάς Γαίας, τον έκρυψαν στο όρος Ήδη, το περίφημο Ιδαίον άνδρο. Εκεί μεγάλωσε χάρη στη φροντίδα της Αμάλθειας, η οποία του πρόσφερε το γάλα της, και χάρη της αδελφής της, της Μέλισσας, η οποία του προσέφερε το μέλι της. Όπως και σήμερα άλλωστε, τα παιδιά για να μεγαλώσουν χρειάζονται το μέλι και το γάλα. Έτσι δεν είναι? Όταν ο Δίας μεγάλωσε και ήταν ικανός να αντιμετωπίσει τον πατέρα του, επέστρεψε στο βασίλειό του για να τον αναλάβει και να σώσει τα αδέλφια του. Τα αδέλφια του ήταν θεοί, όπως και ο ίδιος βέβαια, και μεγάλωναν μέσα στην κοιλιά του πατέρα τους για πολλά χρόνια. Με τη βοήθεια της μητέρας τους Δρέας, κατάφεραν να ρίξουν στο ποτό του Κρόνου ένα μαγικό φίλτρο. Αυτό προκάλεσε τέτοια ανακατοσούρα στον βασιλιά Κρόνο, με αποτέλεσμα να βγάλει όλα του τα παιδιά έξω. Τα αδέλφια του Δία ήταν πια μεγάλα και μπορούσαν να ζήσουν ελεύθερα στο βασίλειό τους. Όχι για πολύ χρόνο βέβαια, γιατί ο βασιλιάς Κρόνος τους κήρυξε πόλεμο. Πήρε μαζί του όλους τους Τιτάνες, εκτός από τον Επιμηθέα και τον Προμηθέα, τους γιους του Ιαπετού και της Οκεανίδας. Αυτοί οι 2 Τιτάνες πολέμησαν στο πλευρό του Δία. Ο πόλεμος αυτός έγινε γνωστός ως Τιτανομαχία και κράτησε πάρα πολλά χρόνια. Θα κρατούσε πολύ περισσότερο αν ο Δίας δεν είχε σκεφτεί να πάρει κι άλλους συμμάχους με το μέρος του. Ελευθέρωσε λοιπόν τα παιδιά του Θεού Ουρανού και Παππού του, τους Κύκλοπες και τους Εκατόχειρες από τα έγκατα της γης. Τότε εκείνοι οι ευγνώμονες του ορκίστηκαν πίστη και υποταγή. Οι Κύκλοπες πρόσφεραν στο Δία τα τρομερά τους όπλα, τη βροντή και τον κεραυνό. Και οι Εκατόχειρες του πρόσφεραν την τεράστια δύναμή τους. Ο Προμηθέας, ο Επιμηθέας, οι Κύκλοπες, οι Εκατόχειρες, ο Δίας και τα αδέλφια του νίκησαν τον βασιλιά Κρόνο και έριξαν τους υπόλοιπους Τιτάνες στα Τάρταρα. Έτσι ο Δίας έγινε πια ο κυρίαρχος του κόσμου και μια νέα βασιλεία ξεκίνησε. Ο Δίας, ή αλλιώς Ζεύς, έγινε ο υπέρτατος των Ολύμπιων θεών. Θεός του ουρανού, του φωτός, της γαλήνης και της αρμονίας του σύμπαντος. Πατέρας και δημιουργός των πάντων. Κυβερνούσε από την κορυφή του Ολύμπου, όπου μόνο οι θεοί μπορούσαν να τον επισκεφτούν. Μοίρασε αρμοδιότητες στα αδέλφια του, ώστε ο καθένας να έχει το δικό του βασίλειο. Η αρχή της βασιλείας των 12 θεών του Ολύμπου μόλις είχε ξεκινήσει. Φίλιππε! Φίλιππε! Μαμά, ποιοι ήταν οι θεοί του Ολύμπου? Σωστή ερώτηση. Θα σου πω ποιοι ήταν οι θεοί του Ολύμπου και ποιες ήταν οι αρμοδιότητές τους. Ας ξεκινήσουμε με τον Ποσειδώνα. Ο Ποσειδώνας ήταν ένας από τους 2 αδελφούς του Δία.
ο θεός της θάλασσας, των ποταμών, των λιμνών, των πηγών αλλά και των σεισμών. Οι Κύκλοπες τον εξόπλισαν με την Τρίαινα, την οποία κρατούσε και κυριαρχούσε στις δυνάμεις της θάλασσας. Όποτε ήθελε μπορούσε να δημιουργεί τρικυμίες ή γαλήνια νερά. Έφτιαξε το βασίλειό του στο βυθό της θάλασσας, όπου ζούσε με τη σύζυγό του. Ο Άδης, ή αλλιώς Πλούτονας, ο δεύτερος αδελφός του Δία, ο θεός του κάτω κόσμου, δηλαδή ο βασιλιάς των νεκρών. Λέγεται ότι το βασίλειό του στον κάτω κόσμο χωρίζονταν σε 2 μέρη. Στα Τάρταρα, όπου έστελνε τις κακές ψυχές, και στα Ηλίσια, που έστελνε τις καλές ψυχές. Ο Άδης δεν απομακρυνόταν σχεδόν ποτέ από το βασίλειό του. Η Δήμητρα, αδελφή του Δία, η θεά της βλάστησης και της γεωργίας, προστάτευε τις καλλιέργειες και τους αγρότες και έδινε ζωή στα φυτά. Η θεά Δήμητρα ζούσε τον περισσότερο καιρό στη γη, μακριά από το βουνό του Ολύμπου. Η Εστία, η δεύτερη αδελφή του Δία, η θεά της φωτιάς και της οικογένειας. Ο ρόλος της ήταν να προστατεύει την οικογένεια και να διατηρεί την ευτυχία και τη χαρά μέσα σε αυτήν. Η Ήρα, η τρίτη και τελευταία αδελφή του Δία, θεά του γάμου και προστάτηδα των γυναικών. Εκτός από αδελφή του Δία, η Ήρα έγινε και σύζυγός του. Κατοικούσε μαζί με τον θεό Δία στην κορυφή του Ολύμπου. Εκεί βασίλευαν μαζί τον ουρανό. Σύμβολα της εξουσίας της ήτανε ο χρυσός θρόνος που καθότανε, το στέμμα που φορούσε και το σκύπτρο που κρατούσε. Ο Δίας με τα αδέλφια του ήταν 6. Η βασιλεία όμως ήταν των 12 θεών του Ολύμπου. Ποιοι ήταν οι υπόλοιποι? Ο θεός Δίας έκανε παιδιά με τη σύζυγό του Ήρα, αλλά και με άλλα πλάσματα και με άλλους τρόπους. Τα παιδιά του ήταν και αυτοί θεοί. Θέλεις να τους γνωρίσουμε? Ναι! Ο Άρης, γιος του Δία και της Ήρας, θεός του πολέμου. Ο Άρης ήτανε άγριος και σκληρόκαρδος. Τον μισούσαν θεοί και θνητοί, γιατί τους παρέσαιρνε σε πόλεμο. Ο Άρης ήταν πάνωπλος και κρατούσε στο δεξί του χέρι ένα δόρυ και μία ασπίδα στο αριστερό. Γιος του Δία και της Ήρας ήταν και ο Ήφαιστος, θεός της φωτιάς και της μεταλλουργίας. Χρησιμοποιούσε τη δύναμη της φωτιάς για να λυγίζει τα μέταλλα και να δημιουργεί όπλα σύμφωνα με τις ιδιότητες του κάθε θεού του Ολύμπου. Η Αθηνά, κόρη του Δία, θεά της σοφίας και των τεχνών. Η Αθηνά λένε ότι ξεπήδησε από το κεφάλι του Δία. Δίδαξε την υφαντική, το κέντημα και επινόησε τη χαρακτική, τη χρυσοχοΐα, τη γλυπτική και την αρχιτεκτονική. Δώρισε στους ανθρώπους την ελιά ως σύμβολο ειρήνης και προκοπής. Ως δικό της σύμβολο είχε την κουκουβάγια και το φίδι. Γιος του Δία από τη Λιτό αυτή τη φορά ήταν ο Απόλλωνας, θεός της μουσικής, της τοξοβολίας και της μαντικής. Ο Απόλλωνας ήταν πολύ όμορφος. Κρατούσε πάντα στο ένα χέρι του μία λύρα και έπαιζε μουσική και στο άλλο το τόξο του. Δίδυμη αδελφή του Απόλλωνα ήταν η Άρτεμις, θεά του κυνηγιού και της υπαίθρου. Σκληρή και άκαμπτη στις αποφάσεις της. Ήταν πολύ ηθική και καθώς πρέπει. Η Αφροδίτη, θεά της ομορφιάς και του έρωτα. Λέγεται ότι αναδύθηκε από τον αφρό της θάλασσας. Ήταν τόσο όμορφη
που δεν μπορούσε παρά να τη λατρεύουν όλοι για την ομορφιά της. Τέλος, ο Ερμής, γιος του Δία και της Μέας, ο θεός της γονιμότητας και της εφορίας της γης. Ήταν ο μοναδικός θεός που γεννήθηκε στη γη, σε μία σπηλιά. Ήταν όμως τόσο έξυπνος και γρήγορος που κατάφερε να ανέβει στην κορυφή του Ολύμπου, όπου μόνο οι θεοί μπορούσαν να παρευρεθούν. Έτσι, ο Δίας τον όρισε αγγελιαφόρο και εκτελεστή των διαταγών του. Ο Δίας με τα αδέλφια του και τα παιδιά του βασίλευαν γη και ουρανό αιώνες ολόκληρους, και παρόλο που ήταν 13, αποτέλεσαν με βάση τη μυθολογία τους 12 θεούς του Ολύμπου. Στην ιστορία μας υιοθετείται η δημοφιλέστερη εκδοχή των μύθων, ενώ περιστασιακά αναφέρεται και η άλλη εκδοχή, αν αυτή υπάρχει. Η ιστορία μας απευθύνεται όχι μόνο σε μικρά παιδιά, αλλά και στους γονείς σας και σε όσους άλλους θέλουν να θυμηθούν λίγο από τη μυθολογία των Ελλήνων. Φίλιππε, τι διαβάζεις? Το Προμηθέα, μαμά! Ας συνεχίσουμε λοιπόν την ιστορία μας με τον μύθο του Προμηθέα. Όσο οι θεοί αναλάμβαναν δραστηριότητες και έφτιαχναν τα βασίλειά τους, ο Δίας δημιούργησε τους πρώτους ανθρώπους. Οι Τιτάνες Προμηθέας, μαζί με τον αδελφό του Επιμηθέα, με εντολή του θεού Δία, κατέβηκαν στη γη για να δημιουργήσουν τα πρώτα πλάσματα και να τους δώσουν χαρακτηριστικά και ιδιότητες. Ο Προμηθέας ήταν υπεύθυνος να φτιάξει τον άνθρωπο από πυλό και από φωτιά και με μορφή όμοια με αυτή των θεών. Ο Επιμηθέας ήταν υπεύθυνος να δημιουργήσει τα ζώα με τις δυνάμεις που του είχαν δώσει οι θεοί. Ο Προμηθέας ήταν γνωστός για τη σοφία του. Το όνομά του σημαίνει προνοητικός. Μαμά, τι είναι ο προνοητικός? Προνοητικός είναι ο άνθρωπος που σκέφτεται τι θα συμβεί πριν αυτό συμβεί. Έτσι και ο Προμηθέας σκεφτόταν πάντα πριν κάνει κάτι και ήθελε το τέλειο αποτέλεσμα. Ο Επιμηθέας ήταν εντελώς το αντίθετο. Δεν σκεφτόταν σχεδόν ποτέ. Δυστυχώς, τις περισσότερες φορές, τις πράξεις του δεν μπορούσε να τις διορθώσει. Έτσι, όσο ο Προμηθέας προσπαθούσε να δημιουργήσει τον τέλειο άνθρωπο, ο Επιμηθέας έδινε όλες τις δυνάμεις και τις ιδιότητες που είχαν παραχωρήσει οι θεοί στα δύο αδέλφια στα ζώα. Τους έδωσε όλο το τρίχωμα και τα φτερά που διέθετε για να προστατεύονται από το κρύο και δεν άφησε καθόλου για τους ανθρώπους. Οι άνθρωποι έμειναν γυμνοί και εκτεθειμένοι στις καιρικές συνθήκες. Δηλαδή χωρίς τρίχωμα θα κρύωναν όταν έβρεχε και χιόνιζε και θα ζεσταίνονταν όταν είχε πολύ ήλιο. Ο Επιμηθέας έδωσε στα ζώα ταχύτητα και δύναμη για να μπορούν να διεκδικούν την τροφή τους και να προστατεύονται από τα άλλα ζώα. Ο Προμηθέας απογοητεύτηκε γιατί το τέλειο πλάσμα που δημιούργησε με τόση αγάπη, δηλαδή τον άνθρωπο, το είχε αφήσει ευάλωτο, εκτεθειμένο και ανυπεράσπιστο απέναντι στα άλλα ζώα που θα συγκατοικούσαν όλοι μαζί πάνω στη γη. Δεν είχε να του προσφέρει παρά λίγες τρίχες και νύχια ευπαθή και ανίσχυρα. Ο Προμηθέας μέρες και νύχτες σκεφτότανε πώς θα προσφέρει στον άνθρωπο προστασία, επιβίωση, μόρφωση. Έτσι λοιπόν, ένα βράδυ σκέφτηκε και αποφάσισε να ανέβει στην κορυφή του Ολύμπου, στην κατοικία των θεών. Εκεί, χωρίς να τον αντιληφθεί κανείς, έκλεψε τη φωτιά από το παλάτι του Δία. Για να μην τον δουν με τη φωτιά, ο Προμηθέας την έκρυψε μέσα σε ένα κοτσάνι του Μάραθου, ενός φυτού που ευδοκιμεί παντού στην Ελλάδα.
κατάφερε και μετέφερε τη φωτιά με ασφάλεια και την πρόσφερε στους ανθρώπους. Ο Προμηθέας, εκτός από τη φωτιά και τις ιδιότητές της, προσέφερε στους ανθρώπους το δώρο της σκέψης και την επιστήμη των τεχνών. Τους έμαθε πώς να τις χρησιμοποιούν. Το ανθρώπινο είδος, χάρη στον Προμηθέα, άρχισε να προκόβει και να εξελίσσεται. Παρόλο που ο Προμηθέας γνώριζε ότι αυτή του η πράξη θα είχε επίπτωση για εκείνον την έσχατη τιμωρία από τον Θεό Δία, η αγάπη του για τους ανθρώπους τον έκανε να αψηφίσει κάθε κίνδυνο. Φιλμπάκο, πώς νομίζεις ότι ο Δίας τιμώρησε τον Προμηθέα? Στη φυλακή. Τον έβαλε στη φυλακή, λες? Κάτι τέτοιο. Για να δούμε. Όταν ο Δίας ανακάλυψε την κλοπή της φωτιάς από τον Προμηθέα, θέλησε, όπως και ο ίδιος ο Προμηθέας περίμενε, να τον τιμωρήσει με τον σκληρότερο τρόπο. Τον αλυσόδεσε σε ένα βράχο στην κορυφή του Καυκάσου και τον άφησε εντελώς απροστάτευτο από τα στοιχεία της φύσης. Δεν τον έφτανε όμως μόνο αυτό. Ο Δίας έστελνε κάθε μέρα έναν αετό και του έτρωγε το σηκώτη. Ο Προμηθέας, καθώς ήταν γιος Τιτάνων, ήταν αθάνατος. Επομένως, το σηκώτη του δημιουργείτο ξανά κάθε βράδυ και την επόμενη μέρα ξανάρχονταν ο αετός και το έτρωγε. Το μαρτύριο αυτό κράτησε πολλά χρόνια, όπως λέει ο μύθος, και παρόλο που ο Προμηθέας υπέφερε, η αγάπη του για τους ανθρώπους ήταν τόσο μεγάλη που δεν μετάνιωσε ποτέ για την πράξη του. Όπως είπαμε προηγουμένως, ο Προμηθέας ήταν προνοητικός. Μόνο εκείνος γνώριζε για το μέλλον του Δία. Τόσα χρόνια δεμένος στο βράχο, κρατούσε το στόμα του κλειστό και είχε δηλώσει ότι μόνο αν τον ελευθέρωνε ο Θεός ο Δίας θα του αποκάλυπτε το μυστικό για το μέλλον του. Μετά από πολλά χρόνια, ο Θεός του Ολύμπου τελικά υποχώρησε. Έστειλε τον δυνατότερο από τους θνητούς του γιους, τον Ηρακλή, να σκοτώσει τον αετό που έτρωγε το σηκώτη του Προμηθέα με ένα βέλος και να τον ελευθερώσει. Ως αντάλλαγμα για την ελευθερία του, ο Προμηθέας αποκάλυψε το μυστικό και προειδοποίησε τον Θεό Δία για τη Θέτιδα, την ύφη της θάλασσας. Αν ποτέ την παντρευόταν, θα γεννούσε ένα γιο όπου θα ήταν πιο ισχυρός από τον πατέρα του και θα τον εκθρόνιζε. Φρόντισε λοιπόν ο Δίας η Θέτιδα να παντρευτεί ένα θνητό. Ήταν όμως πάρα πολύ ερωτευμένος μαζί της. Έτσι κατάφερε να κρατήσει το θρόνο του για πάντα. Αυτό όμως είναι μια άλλη ιστορία, έτσι? Οι άνθρωποι που κατοικούσαν πάνω στη γη. Κάτι μου ρίχτηκε. Κόλλα το. Πώς πιστεύεις ότι τιμώρησε ο Δίας τον Προμηθέα?
Ο Προμηθέας ήταν προνοητικός. Μόνο αυτός γνώριζε για το μέλλον του Δία. Και αυτό και κρατούσε το στόμα του κλειστό. Και είχε δηλώσει ότι θα το άνοιγε. Sorry, μου κάρφωσε ένα πράγμα στο πόδι, έχω πεθάνει στον πόνο. Να. Μαμά, τι είναι ο προνοητικός? Ξανά, μην το κόψουμε. Προνοητικός. Πάμε.